Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα έχουμε το C50 εδώ πέρα, έχουμε και το GLX με το καινούριο το μοτέρ. Και τώρα εδώ θα κάνω μια παρατήρηση, περιμένω το Δημήτρη, έχει αργήσει όπως πάντα. Και γενικώς είναι μια κατάσταση όλο χай. Φανίστηκες εδώ, αρχικά. Έχουμε το καινούριο μοτέρ στο GLX, τώρα είναι 52-54. Θέλει αυτό κυλινδροπίστωνο, γιατί καίει πολύ λάδι. Πιο πολύ από παλιά. Και αυτό εδώ θέλει λίγο μαγαζί τώρα για κάποια μαζεματάκια, χτυπάει πυράκια. Και δεν σας είχα πει το πιο τέτοιο. Όταν φτιάχτηκε το μοτέρ από το προηγούμενο το βίντεο, κούρεψε τη Δευτέρα και στρωνότανε. Ακόμα δεν στρώθηκε το GLX. Κούρεψε τη Δευτέρα, το ξανά άλλαξα σασμάν. Θα βάλεις για αρχή ορθοστάτη. Ωραία. Ωραίος. Λοιπόν, τώρα θα το βάλουμε και λίγο μπρος. Βασικά περιμένετε λίγο. Μπράβο. Αυτό κολλάει ακόμα παιδιά, άμα ρωτήσετε. Λοιπόν, τώρα ο Δημήτρης θα το βάλει μπροστά. Λοιπόν, θα μας κάνει την τιμή. Άστο. Λοιπόν, βάλε μπρος. Τραβάω κοκκάζι. Για βάλε λίγο ορθοστάτη. Ορθοστάτη, ωραία. Νομίζω πας θα το βάλεις λίγο λάθος. Εγώ δεν σε πιάνω, δεν βοηθώ. Άλλο αγόρι τα παιδιά. Καλό το εργαλείο. Και μία σημαντική ανακοίνωση. Όσοι θα ρωτήσετε πού είναι το πορτοκαλί, θα έρθει βίντεο που θα έρθει και αυτό εδώ και θα το ξαναστρώσουμε. Δεν στρώθηκε το μηχανάκι που το πορτοκαλί, το GLX λέω. Αν θα ρωτήσετε, έχει φθαρμένο και κυλίνδρο και πιστόν. Πάμε. Λοιπόν, βάρα. Όχι. Άστο το πόδι. Ωραίος. Να μην σπάσουμε το ελαττήριο. Ωραίος. Πώς ήταν η βόλτα Σοκράτη? Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε και το σέτα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο με τον Δημήτρη. Λοιπόν, άμα θέλετε να κάνουμε κάτι παρόμοιο σαν αυτό, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, περιμένω τις απαντήσεις σας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.